Καλησπέρα σε όλους, με λίγο περίεργη διάθεση απόψε. Δεν με περιμένατε τέτοια ώρα. Την εκπομπή την κάναμε ούτως ή άλλως τις 11 η ώρα το πρωί, αλλά ήταν για τους συμμετέχοντες, οπότε είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες οι εκπομπές και για πάρα πολύ συγκεκριμένα άτομα. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα η δική μας, έτσι, χαλαρά, όμορφα, ωραία, να πούμε αυτά που πρέπει να πούμε και να ξέρουμε στην ουσία πώς πρέπει να κινηθούμε και τι θα γίνει τις επόμενες ημέρες. Οπότε ας ξεκινήσουμε με τα ζωδιάκια και τις αστρολογικές όψεις έχουν αυτή τη στιγμή. Ελπίζω όλοι να είστε καλά. Ακόμα και αν έχετε πέσει για ύπνο αυτή τη στιγμή, εγώ θα είμαι εδώ, θα είμαστε αρκετή ώρα, οπότε θα μπορείτε να μπείτε ή να βγείτε από την εκπομπή. Την υγεία σας λοιπόν και σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε να λέμε πολλά και διάφορα. Λοιπόν, να μπούμε στους κρυούς. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τους κρυούλιδες για σήμερα, 22. Εδώ να σας πω ότι δεν ξέρω αν σας ενοχλεί η μουσικούλα, αλλά σίγουρα εμένα δεν με ενοχλεί, οπότε θα είμαστε αρκετά χαλαρά σήμερα. Ό,τι θέλετε λέμε, ό,τι θέλετε κάνουμε. Να μπούμε στους κρυούς, λοιπόν. Να σας πω ότι ό,τι προλαβαίνετε να κάνετε σήμερα οι κρύοι, είναι μια καλή ημέρα από την άποψη αυτή, αλλά μόνο για τους ανθρώπους οι οποίοι ακόμα δεν έχουν γυρίσει. Οι κρύοι που δεν έχουν γυρίσει λοιπόν από τις διακοπές έχουν την ευκαιρία να κάνουν πολλά και διάφορα. Οι κρύοι που έχουν δυστυχώς γυρίσει για τον αλφαβήτα λόγο, είτε τελείωσε η άδεια, είτε δεν μπορούν να κάτσουν κάπου αλλού ή δεν έχουν πάει διακοπές, είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, θα δείτε ότι ακόμα και οι κρύοι που λείπουν παίρνουν κάποιες ειδισούλες, τις οποίες δεν είναι super duper wow. Αυτό θα συμβαίνει μέχρι αύριο, είναι υπολοιπόμενα από την Πανσέλινο. Αγάπη μου, καλησπέρα σου. Και καρδούλες για τη φίλη μου εδώ. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε πολλά και διάφορα μπορούν να ακουστούν, πολλά τηλεφωνάκια μπορούν να χτυπήσουν να πάρουμε κάποιες ειδισούλες λίγο κουλές, έτσι, κάποιες έτσι ψιλοστεναχωρίτσες, αλλά σίγουρα δεν ισχύει μόνο για τους κρυούς. Είναι πολλά τα ζώδια τα οποία έχουν προβληματάκια, θεματάκια αν θέλετε, αλλά οκ, παιδιά, θα τη βρούμε την άκρη σιγά σιγά, λίγο καλή διάθεση να υπάρχει και θα δούμε πώς θα κινηθούμε αργότερα. Πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών και οικονομικών. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι στην ουσία δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα στα οικονομικά και σίγουρα όχι στα επαγγελματικά εφόσον δεν έχετε γυρίσει ακόμα από τις διακοπές. Τα αισθηματικά τώρα για αύριο έχουμε, πώς να το εξηγήσω τώρα να το καταλάβετε. Θα πω ότι έχουμε λίγα ψηλά θέματα. Γιατί το λέω αυτό. Παρόλο που είναι γενικά μια καλή ημέρα, υπάρχει ένα θεματάκι με κάποιους αγαπημένους ανθρώπους. Δηλαδή μπορεί να είναι το ετερονίμηση, μπορεί να είναι άτομα τα οποία ανήκουν στον οικογενειακό χώρο. Είναι πολλά αυτά τα άτομα τα οποία μπορούμε να αγαπάμε έτσι ταυτόχρονα και δεν εννοώ να είναι μια καρδιά γκινάρα και σίγουρα είναι άτομα αγαπημένα. Οπότε από εκεί μπορεί να ακούσετε κάποια παραπονάκια, κάποια πράγματα τα οποία είναι λίγο off. Μην τρελαθείτε, είναι μια αρκετά καλή μέρα για να κάνετε ένα γούζου-γούζου με το ετερονίμηση, αλλά σίγουρα για αύριο, όχι για μεθαύριο γιατί αλλάζουν οι όψεις. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε κάτι, θελήσετε οι κρύοι να κάνετε κάτι, κάντε το και κάντε το γρήγορα. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς έχουν τα πραγματάκια για την επόμενη μέρα, να δούμε τι γίνεται, τι λέτε. Καλησπέρα στα παιδάκια που μπαίνετε σιγά-σιγά. Παιδάκια, θέλω να μου πείτε από πού μου κάνετε παρεούλα. Και εννοείται ότι θα μου πείτε τι πίνετε, έτσι. Εμένα να μου επιτρέψετε για να χαλαρώσω και να ηρεμήσω κι εγώ και ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Πίνω ουίσκι και κοκακόλα. Τώρα τι πίνετε δεν ξέρω, αλλά θέλω να μου πείτε. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε να μπούμε να δούμε τα αποτελέσματα που αφορούν την αυριανή ημέρα για τους κρυούς. Με αποσυντονίζει λίγο εδώ ο Ρέμος. Σιγά σιγά. Από καρδίτσα.
Τι λέει ο καιρός εκεί, αγάπη? Γιατί εδώ που είμαι επί 3 μέρες ήταν λίγο γιούχου ο καιρός. Λοιπόν, πάμε να πούμε για την επόμενη μέρα για τους κρυούς. Λοιπόν, θα δείτε ότι επειδή γίνεται αυτή η αλλαγή, τι γίνεται εδώ? Θα υπάρχουν τύπου εντάσεων, δηλαδή κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να είσαστε με κάποιον άνθρωπο μαζί συγκεκριμένη στιγμή. Μπορεί να είναι το ετερονίμηση, μπορεί να είναι η οικογένεια, μπορεί να είναι οποιοδήποτε, εν πάση περιπτώσει, και θα δείτε ότι υπάρχει μία μικρή ένταση. Έτσι. Αυτή η ένταση, πάλι καλά. Αυτή η ένταση λοιπόν δεν είναι περίεργη, είναι από την αλλαγή των όψεων. Οπότε αν γίνεται ένα μαλλιοκούβαρο, μην απορρίσετε, δεν είναι κάτι περίεργο. Γι' αυτό και σας είπα ότι προλάβετε και κάνετε αύριο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών και οικονομικών για τους κρυούς, για την επόμενη ημέρα. Και εδώ να σας πω ότι η ένταση αυτή εξαπλώνεται σε όλους τους τομείς βασικά, λόγω έτσι, της αλλαγής της συγκεκριμένης, αλλά θα δείτε ότι θα μπορέσετε να την κοντρολάρετε εάν δεν τσακωθείτε. Αν δεν τσακωθείτε θα είμαστε σε καλά επίπεδα. Αν ξεκινήσετε το σου είπα, μου είπες κτλ. Θα γίνετε μαλλιοκούβαρα, σας το λέω από τώρα, οπότε δεν υπάρχει λόγος να τσακωθούμε. Αφήστε τους να πάνε στο καλό και θα το συζητήσουμε άλλη φορά το θεματάκι. Λοιπόν, όσον αφορά τα αισθηματικά, υπάρχει ναι μεν το κομμάτι της έντασης και εδώ, αλλά υπάρχει με τα άτομα τα οποία δεν είναι πάρα πολύ κοντά σας. Δηλαδή, είτε είναι καινούργια η σχέση, είτε αυτός που ή εκείνοι που είσαστε μαζί είναι λίγο παράωρος. Το λέω όσο πιο ευγενικά μπορώ. Υπάρχει ένα σούξου-μουξου μανταλάκια λίγο περίεργο, έτσι. Από τη στιγμή όμως που αλλάζουν οι όψεις, σας το λέω από τώρα. Οπότε, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι στα ερωτικά, τι κάνουμε? Αύριο. Σήμερα δηλαδή, έτσι, δεν τα αφήνουμε για την επόμενη μέρα, γιατί θα γίνουμε μαλλιοκούβαρα, σας το λέω, είναι στάνταρ από τώρα. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Αγγελικούλα, αγάπη μου, τι είσαι, τι ζωδιακή είσαι εσύ? Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους Σταύρους. Λοιπόν, πάμε να βρούμε λοιπόν, οκ. Ωραία. Από νευράκια πώς είσαι? Υπάρχει λόγος και ρωτάω. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν, να μπούμε στους Σταύρους και να δούμε τι γίνεται. Αυτό που θα σας πω για σήμερα είναι ότι η σκέψη σας τρέχει. Τρέχει και πολύ καλά κάνει και τρέχει, αλλά έχει να κάνει με πράγματα τα οποία αφορούν έτσι. Είναι με πράγματα τα οποία αφορούν εσάς. Τι αφορά εσάς, στην ουσία? Αφορά η καλοπέρασή σας, αφορά το ετερονίμηση, αφορά το άτομο το οποίο ενδιαφέρεστε, γενικά αφορά. Έτσι, οι σκέψεις είναι διάφορες και διάσπαρτες, για να σας δώσω να καταλάβετε, αλλά δεν είναι τίποτα περίεργο εδώ. Ούτως ή άλλως θα δείτε ότι στην ουσία παίζει ρόλο εδώ το πώς θέλετε να περάσετε εσείς. Δηλαδή, αν θέλω να περάσω καλά και με ποιους θέλω να περάσω καλά ή με ποιες, εν πάση περιπτώσει. Οπότε θα προσπαθήσετε να κάνετε αυτό αύριο και να περάσετε καλά με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορείτε. Τίποτα το περίεργο μέχρι στιγμής. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά για τον Ταύρο για αύριο, αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι λίγο περίεργο. Τι εννοώ? Ότι μπορεί σε κάποια σημεία ναι μεν να κρατάει κάποια χρηματικά ποσά ο Ταύρος γενικά, αλλά κάποιες στιγμές του έρχεται να σκάσει έτσι, και να κάνει πράγματα τα οποία μπορεί να μην έχει σκεφτεί καν ή να τα έχει σκεφτεί καιρό πριν. Οπότε δεν είναι περίεργο εδώ για τον Ταύρο να κάνει κάποιες περίεργες κινήσεις ή κάποιες περίεργες αγορές. Να σπαταλήσει δηλαδή από το πουθενά. Όσον αφορά, και αυτό για να περάσει καλά, έτσι. Άσχετα αν γκρινιάζει μετά, έχουμε και αυτό. Όσον αφορά τα αισθηματικά, και μιλάμε για τους Σταύρους, παιδιά, για την επόμενη, για σήμερα, ουσιαστικά, θα δείτε ότι η διάθεσή σας είναι γενικά καλή. Είναι, πώς να το εξηγήσω, πιο slow motion, δηλαδή ένα γουζου θα θελήσετε να το κάνετε, ένα μηνυματάκι, ένα τηλεφωνάκι, κάτι που αφορά στο ερωτικό, σίγουρα θα υποθεί και θα γίνει. Και θα παίζει και το ματάκι λιγουλάκι, οπότε είμαστε σε καλό mood, μπας περιπτώσει, για τους Σταύρους. Πάμε να δούμε εδώ, γιατί αλλάζουν οι όψεις, όπως σας είπα. Πάμε να δούμε την αυριανή ημέρα για τους Σταύρους.
Αγάπη, μήπως πρέπει, Αγγελικούλα, σε να μιλάω, μήπως πρέπει να βάλεις κάτι να πιούμε, γιατί θα έχουμε μεγάλη νύχτα. Τι λες? Στο κρεβάτι. Για να δούμε το δικό σας το χάρτη, παιδάκια, για αύριο. Ναι, οκ. Αυτό που θέλω να σας πω και θέλω στην ουσία να προσέξετε είναι τι. Επειδή ξανοίγεστε, και σας το είπα και για σήμερα, ότι θα ξανοιχτείτε γενικά στο κομμάτι το οικονομικό, δεν θέλω να κάνετε αυτό. Γιατί ναι, να βγάλουμε από την τσέπη, ώστε να επενδύσουμε και να περάσουμε καλά, αλλά δεν θέλω να κάνετε χαζές κινήσεις. Δηλαδή, να επενδύσετε σε πράγματα τα οποία δεν τα έχετε σκεφτεί και σε πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζετε. Εκεί δεν θέλω να ξανοιχτείτε, γιατί υπάρχουν και γίνονται ουσιαστικά μεγάλα λάθη. Και δεν θέλω να δημιουργηθούν, ok. Κρατήστε το αυτό που σας λέω, γιατί αλλάζουν οι όψεις και θα δημιουργηθεί ένα τέτοιο κομφούζιο. Καλησπέρα και στα παιδάκια που μπαίνουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους Σταύρους για την επόμενη ημέρα, επαγγελματικά και οικονομικά. Σας είπα τα οικονομικά, ότι δεν θέλω συγκεκριμένες κινήσεις να κάνετε. Τι λες, αγάπη μου? Μια χαρά. Μια χαρά, μωρό μου. Μια χαρά. Στην υγεία σου. Λοιπόν, αρκεί κάτι να πίνουμε, έτσι. Χαλαρά και ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα επαγγελματικά. Εδώ θα σας πω ότι σας έχει πιάσει ένα τύπου βαρεμάρας και δεν είναι περίεργο για τον Ταύρο, γιατί κάνετε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και του Παναγί δεν θα το πω, ξέρετε τι εννοώ. Οπότε εδώ είναι λογικό να αρχίζετε να παίρνετε λίγο ανάποδες και κάπως αλλιώς. Και αυτό φταίνε οι όψεις εδώ. Δεν είναι ότι το κάνετε πρώτη φορά, απλά κάποιες φορές, βαριέστε πάρα πολύ. Τίποτα το περίεργο μέχρι στιγμής. Πάνω στο κομμάτι των επαγγελματικών, εφόσον υπάρχουν και δεν είσαστε εκτός εργασίας. Πάμε να δούμε το κομμάτι το οποίο αφορά τα αισθηματικά. Και εδώ είναι αρκετά περίεργο. Γιατί? Είναι μία μέρα αρκετά περίεργη από την άποψη των αισθηματικών, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές αλλαγές. Οι αλλαγές μπορεί να είναι στα ερωτικά, στα συναισθηματικά, ακόμα και σε πράγματα τα οποία εσείς θεωρείτε δεδομένα. Να ξέρετε, αγαπητοί Ταύροι, ότι Ταύροι και πολλά άλλα ζώδια, εν πάση περιπτώσει, ότι τίποτα μέσα στο δευτερόλεπτο δεν είναι δεδομένο. Ο Ταύρος δεν το έχει συνειδητοποιήσει αυτό και δεν λέει κάποιες φορές να το συνειδητοποιήσει, αν δεν του χτυπήσουν κόκκινα καμπανάκια. Δηλαδή, αν δεν δει τον ή την σύντροφο να παίρνει δρόμο να φεύγει, ο Ταύρος δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό. Ότι κάτι δηλαδή δεν πάει καλά. Δεν είναι περίεργο αυτό που σας λέω. Οπότε λίγο προσοχή παραπάνω, γιατί θα υπάρχουν τέτοια θεματάκια. Okay. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να μπούμε στα διδυμάκια. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν σας πειράζει, πίνουμε και ένα κάτι της τώρα. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω για τους δίδυμους, εγώ θα σας πω ότι είσαστε κι εσείς με λίγα νευράκια. Το ξέρετε κι εσείς οι ίδιοι και οι ίδιες, δεν χρειάζεται να σας το πω. Είσαστε λίγο περίεργοι και περίεργες, τουλάχιστον για σήμερα για την αλλαγή, εννοώ για το βράδυ. Αν δεν έχετε τσακωθεί ήδη, στανταράκι θα τσακωθείτε. Τίποτα το περίεργο μέχρι στιγμής. Αλλά θα ηρεμήσετε, δεν είναι κάτι, το έχουμε συνηθίσει πλέον. Θα δείτε ότι είσαστε πιο πολύ μαζεμένοι, πιο πολύ να κάτσω να ράξω, να μην μιλήσω με άνθρωπο γιατί μου έχουν σπάσει τα νεύρα και ένα τέτοιο σκηνικό. Δεν είναι όμως περίεργο για το δίδυμο εδώ, γιατί σε κάποια πράγματα, όπως είναι οι σημερινές οι όψεις, δεν είναι περίεργο για το δίδυμο, σας το λέω για να το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα δείτε όμως ότι σιγά σιγά αρχίζετε και μαλακώνετε, ηρεμείτε, οπότε πηγαίνετε σχεδόν με τα νερά των άλλων. Αλλά σιγά σιγά, έτσι. Πάμε να δούμε τα οικονομικά και τα επαγγελματικά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι πολλές φορές ότι ο δίδυμος παίρνει μπροστά και λέει πολλά και διάφορα. Μπορεί να έχει να κάνει με εργασιακά, μπορεί να έχει να κάνει με ιδέες, μπορεί να έχει να κάνει με project που έχει στο μυαλό του και θέλει να τα υλοποιήσει, οπότε ανοίγεται σε δεύτερα, σε τρίτα, σε πέμπτα άτομα, ακόμα και σε παρέες, τις οποίες δεν γνωρίζει και λέει πολλά. Αυτό
πιστέψτε με και ακούστε με αυτή τη στιγμή, θα τους στοιχήσει, γιατί δεν πρέπει να ανοιγόμαστε για το οτιδήποτε σκεφτόμαστε από εδώ και στο εξής. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ημερομηνίες που μπορούμε να πραγματοποιούμε πράγματα και σίγουρα δεν είναι μία από αυτές. Οπότε, αν χρειαστεί να σκεφτείς το οτιδήποτε, αγαπητέ δίδυμε, αυτό που θα σου πω είναι να το κρατήσεις για την πάρτι σου. Άκουσέ με και δεν έχεις να χάσεις από μένα. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι των συναισθηματικών, αισθηματικών ή όπως θέλετε, πείτε το. Επειδή λοιπόν χρειάζεστε περισσότερη ώρα, περισσότερο χρόνο, ώστε να αναλύσετε τον ίδιο σας τον εαυτό και το τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι, είναι λογικό εδώ να μην δίνετε και πολύ σημασία στο ετερονίμηση. Οι δίδυμοι που το κάνουν αυτό, που ασχολούνται δηλαδή περισσότερο με το ετερονίμηση, είναι τα άτομα τα οποία είναι πάρα πολύ καιρό με κάποιο άτομο μαζί. Είτε είναι γυναικείο, είτε είναι αντρικό, είτε είναι ακόμα και τρίτο φύλο, ό,τι θέλετε, εσύ δεν έχω θέμα. Λοιπόν, οπότε εδώ είναι χωρισμένοι σε δύο σημεία. Αυτοί που θέλουν να παραμείνουν μόνοι τους, γιατί μπορεί το ετερονίμηση να μην τους καταλαβαίνει ή να μην έχουν μια σταθερή σχέση, αλλά οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια σταθερή σχέση και μένουν με τον άνθρωπο αυτόν, είτε είναι γυναίκα είτε άντρας, έχουν διαφορετική διαδικασία. Δηλαδή, μπορεί να πούνε μια παραπάνω κουβέντα και μέχρι εκεί. Δεν είναι κάτι το περίεργο εδώ, οπότε δεν έχουμε και πολλά σουξουμούξου μαντελάκια, έτσι. Λέμε μια κουβέντα παραπάνω και μέχρι εκεί. Πάμε να δούμε παρακάτω αν αλλάζει και τι αλλάζει στη διαδικασία των διδύμων εδώ. Μου λείπουν άτομα, παιδιά, σήμερα, μου λείπουν αρκετά άτομα. Υπάρχουν και πάρα πολύ αγαπημένα άτομα που θα τα περιμένουμε, γιατί είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς, για να πούμε αρκετά πραγματάκια εδώ. Και θέλω να δω και που είστε και τι κάνετε και αν περάσετε καλά και τα πάντα όλα. Okay. Οπότε θα είμαστε εδώ και θα λέμε αρκετά και διάφορα. Και ό,τι απορίες έχετε, μην φοβάστε, είναι διαδραστική ούτως ή άλλως η εκπομπή. Αυτή είναι μόνο και μόνο για εσάς απόψε, γιατί μου κάνατε παραπονάκια. Γιατί σας είπα ότι η εκπομπή που κάναμε τις 11 η ώρα το πρωί είναι μόνο για τους συμμετέχοντες. Okay. Είναι άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι πληρώνουν κανονικά και θέλουν να μάθουν συγκεκριμένα πράγματα. Οπότε γίνονται μόνο για τους, okay? Για να μην παραπονιέστε και να μην μου κάνετε έτσι παραπονάκια και στεναχώρια. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τους δίδυμους για την επόμενη μέρα. Και αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι ότι αλλάζουν όλοι. Γιατί αυτή η συγκεκριμένη αλλαγή εσάς σας πάει και σας πάει πολύ. Είναι δηλαδή κάτι σαν ατού σε εσάς που το έμαθα και αυτό σήμερα το ατού. Okay. Να είναι καλά τα κορίτσια που μου κάνανε παρέα απόψε. Η κυρία Μαρία, η κυρία Μέρη, εν πάση περιπτώσει, και η κυρία Στέλλα, Γεωργία και. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στέλνω φιλιά, την αγάπη μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω, γιατί λέω ότι σας πάει. Γιατί από εδώ και στο εξής, από την επόμενη δηλαδή ημέρα, κάνετε κινήσεις τις οποίες ούτως ή άλλως κάνατε καθημερινά ή θέλατε να πράξετε. Δηλαδή να βγείτε έξω, να διασκεδάσετε, να πιείτε τα ποτά σας, να περάσετε ωραία, να είσαστε με ωραίες φιλικές παρέες που έτσι πολύ καλά περνάει ο δίδυμος έτσι, με αυτές τις παρέες. Και δεν έχει και πάρα πολλά αρνητικά, δηλαδή όπως έχει η σημερινή ημέρα. Εδώ θα σας πω και για τα οικονομικά και για τα επαγγελματικά, ότι αν πραγματικά θέλετε να συζητήσετε κάτι ή να ανοίξετε μια καινούργια συνεργασία, μπορείτε να το κάνετε από την επόμενη μέρα, όχι σήμερα, έτσι. Οπότε ναι, εδώ μπορείτε να ανοιχτείτε λίγο παραπάνω, αλλά δεν χρειάζεται να ρίχνετε όλα σας τα χαρτιά. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό το κομμάτι το οποίο ανήκει στο συναισθηματικό τομέα και γιατί γελάω. Γιατί ο δίδυμος πραγματικά είναι ένα περίεργο ζώδιο εδώ και αν δεν έχει ένα μόνιμο τέρι, έναν άνθρωπο ο οποίος πραγματικά στην πραγματικότητα νοιάζεται για αυτόν, για εκείνη ή για εκείνον, είναι αρκετά περίεργο στο χαρακτήρα. Μπορεί να είναι ένας ανοιχτός άνθρωπος, μπορεί, πολλά μπορεί, αλλά στην ουσία έχει πολλά κατάλοιπα τα οποία δεν συμπληρώνονται, είναι σε κάποια σημεία κενά, έτσι, δεν μπορεί να δώσει αν δεν πάρει. Και δεν είναι κακό αυτό. Απλά έχουμε ένα μείον λιγάκι εδώ. Καλησπέρα και στα παιδάκια που μπαίνετε τώρα. Θα δείτε όμως ότι σιγά σιγά και λόγω των όψεων, επειδή πραγματικά υπάρχει αυτό το ατού, και αυτά και τα συναισθηματικά και τα ερωτικά, γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα, θα ξεκινούν και θα φτιάχνουν. Οπότε μην μου στεναχωριέστε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Λοιπόν, και στην υγεία των παιδιών που μπήκατε τώρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα.
Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να μπούμε στα καρκινάκια. Εδώ που είμαι τώρα, για να σας δώσω να καταλάβετε, είμαι στη μέση του πουθενά, πραγματικά όμως, αλλά η διάθεσή μου είναι καλή, έχω την παρεούλα μου, δεν υπάρχουν ούτε φώτα ούτε τίποτα, ένα φως είναι μόνο για να καταλάβετε τι σας λέω, ούτε καν φαίνομαι δηλαδή, αλλά όλα καλά και όλα ωραία. Οπότε, εκτός και αν θέλατε να βγούμε από την παραλία, τι λέτε, να το κάνουμε και αυτό, να το κάνουμε όμως από το κινητό, δεν μπορούμε να πάρουμε τους υπολογιστές μαζί, Εσείς μου λέτε τι κάνουμε. Ό,τι σας αρέσει κάνουμε. Καρκινάκια έχουμε εδώ. Τι λέτε. Μιλάω και μου σβήνουν τα τσιγάρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν να πούμε για τα καρκινάκια για σήμερα 22. Εδώ που θέλω να σας πω τι είναι, ότι ξεκινάτε μια διαφορετική διαδικασία. Τι είναι αυτή η διαδικασία? Είναι ότι σιγά σιγά, και ήδη το έχετε παρατηρήσει και εσείς και οι ίδιοι και οι ίδιες, ότι αλλάζετε διαδικασία. Μπαίνετε σε ένα mood σαφώς πολύ καλύτερο από ό,τι ήσασταν τον προηγούμενο καιρό, και υπάρχουν και όψεις που σε κάποιους πάνε και σε κάποιους δεν πάνε. Σε εσάς, από τη στιγμή που έτσι υπάρχει ακόμα ο Λέων εδώ, σας ευνοεί αρκετά, ώστε το mood σας να είναι καλό, έτσι, η διάθεσή μας εννοώ. Θα δείτε ότι και αυτό που ακούτε, παιδιά, είναι αλεπουδάκια. Αν έρθουν πιο κοντά θα γυρίσω την κάμερα και θα τα δείτε. 2 συγκεκριμένα αλεπουδάκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε επαγγελματικά και οικονομικά. Αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι ότι τα επαγγελματικά αρχίζουν και φτιάχνουν πάρα πολύ, αν ήδη δεν έχουν φτιάξει. Θέλω οι καρκίνοι να μου στείλετε, θέλω να μου πείτε τι ακριβώς συμβαίνει με τα επαγγελματικά, γιατί υπάρχουν πολλά και διάφορα. Μου κάνουν και γελάω, παιδιά, δεν ξέρω αν τις ακούτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα οικονομικά. Λοιπόν, τα οικονομικά λοιπόν των καρκίνων εδώ θα σας πω ότι αρχίζουν και ανεβαίνουν, αλλά λόγω της εργασιακής πορείας της οποίας είσαστε αυτή τη στιγμή. Μπορεί να υπάρχουν... Παρακαλώ. Ναι, σας ακούω, τι θέλετε. Μάλιστα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Έχουμε και τους μεταμεσονύκτιους, έτσι, έχουμε και αυτούς. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όσον αφορά λοιπόν τα οικονομικά, είναι λογικό να φτιάχνουν από τη στιγμή που έχουμε μία σταθερή εργασία ή μία καινούρια σταθερή εργασία. Ή κάτι στο ενδιάμεσο, δεν ξέρω τι κάνετε, τι λέτε, δεν σας προλαβαίνω όλους. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε το αισθηματικό εδώ. Λοιπόν, ένα παραπάνω γούζου ο καρκίνος το κάνει σήμερα, να ξέρετε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η συγκεκριμένη όψη τους ευνοεί. Οπότε ένα εμπενεγιούτσο, όπως λέμε, το λέμε κανονικά. Δεν έχουμε θέμα εδώ και είμαστε απλά, χαλαρά και πάμε κανονικά. Οπότε με τη νίκη, παιδάκια. Δεν το χάνουμε το Κορκίνο Πατριώτη. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε για τα καρκινάκια για την επόμενη μέρα, για τις 23 δηλαδή. Δεν μου είπατε, οι υπόλοιποι που μου κρατάτε παρεούλα απόψε. Λοιπόν, τώρα εδώ λιγάκι θα τα βρούμε σκούρα. Θα τα βρούμε σκούρα γιατί οι όψεις ούτως ή άλλως αλλάζουν. Φεύγει ο Λέων, ο οποίος μας ευνοούσε. Είναι λίγο περίεργες οι όψεις, η αλήθεια είναι αυτή, αν δεν έχετε πλακωθεί ακόμα στις μπουνιές. Αλλά ούτως ή άλλως ακόμα κρατιόμαστε καλά. Και αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι το σημαντικότερο, κρατήστε το σαν τύπο αυτό, είναι να κρατάτε το στοματάκι σας κλειστό. Ό,τι ακούσετε, ό,τι αηδία, έτσι ακριβώς όπως ακούτε, ακούσετε, τι λες αγάπη? Βάρδια, τι βάρδια αγάπη μου? Καλησπέρα. Έτσι, να μου ακούς, να μου κάνεις παρεούλα. Και
αρκετή η σκορπιοί απόψε και στέλνετε και πολλά από το Facebook και το Insta. Γατάκια μου. Λοιπόν, και στο κορίτσι μου εδώ. Μαράκι, φιλάκι, αγάπη μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε πού είχαμε μείνει εσείς. Είχαμε μείνει λοιπόν στον κανονισμό για τα αισθηματικά. Εδώ θα δείτε, γιατί σας είπα να κρατήσετε το στόμα σας κλειστό. Επειδή είναι η συγκεκριμένη όψη, η οποία θα γίνει μπάχαλο, σίγουρα έχει να κάνει και με το αισθηματικό. Δηλαδή, αν ανοίξει το στόμα του το έτερο νήμις ή το άτομο το οποίο είναι ενδιαφέρον για εσάς, θα γίνεται μαλλιοκούβαρα. Οπότε τι κάνουμε, τον Κινέζο. 3 πουλάκια κάθονται. Μπούρου μπούρου εσύ, μπουγκαμάρα εγώ. Και πάμε λέγοντας, για να φύγει όλο αυτό το περίεργο από πάνω μας και να είμαστε κομπλέ. Έτσι γλιτώνουμε πολλά και διάφορα. Πώς λέμε, καλύτερα να μασάς παρά μιλάς, ένα τέτοιο πράγμα. Έτσι είναι ένας τρόπος να γλιτώνει τη γκρίνια και τη μουρμούρα από όλους τους υπόλοιπους ο καρκίνος. Έτσι. Ή να κάνει αυτό το ghost που κάνει, που εξαφανίζεται από το πουθενά. Δεν ξέρω πώς το κάνει, καλά κάνει. Λοιπόν, όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό, αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι ότι αν βάλετε λίγο τον εγκέφαλό σας γενικά να δουλέψει πάνω στο κομμάτι των οικονομικών και των επαγγελματικών έτσι όπως έχουν αυτή τη στιγμή, δεν θα έχετε πρόβλημα. Σας το λέω από τώρα, εκτός και αν τα πάρετε στο κρανίο. Τι έχουμε, παπαρίζουμε, μάλιστα. Και θα τα κάνετε μούχτη. Δηλαδή, αν ξεκινήσει και αρχίζει και ανοίγεται πάλι ο καρκίνος και αρχίζει και χαλάει και κάνει και δείχνει και ράνει, δεν θα του μείνει πάλι φράγκο και πάλι θα γκρινιάζει. Οπότε κόφτε το αυτό, δείτε ποια είναι τα οικονομικά σας, κάντε ένα deal, εν πάση περιπτώσει, τι μπαίνει, τι βγαίνει, για τα οικονομικά μιλάω πάντως, έτσι. Σε αυτά τα επίπεδα μιλάμε. Και μην γελάτε. Λοιπόν, και θα είμαστε σε καλά επίπεδα, αυτό θέλω να σας πω. Πάμε παρακάτω. Τι μου πάθατε, μου πέσατε σε κατάθλιψη. Πάμε να μπούμε στα λιονταράκια. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν στα αγαπημένα λιονταράκια. Ξέχασα να σας πω. Ξαναστήλανε σήμερα πρωί κιόλας και κάποια συγκεκριμένα λιονταράκια, τα οποία μου λέγανε πάλι ότι ακούσανε κάποιους συγκεκριμένους, εν πάση περιπτώσει, συγκεκριμένες σελίδες, που θα γίνουν πλούσιοι, να παίξουν τζόκερ, να παίξουν λότο, να παίξουν δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να παίξουν, τα ίδια και τα ίδια παιδιά κάθε μήνα. Δηλαδή, έχω βαρεθεί με την Παναγία να λέω ότι δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα. Καλησπέρα και στα παιδάκια που μπαίνετε τώρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Να πούμε και ένα γεια μας, δεν ξέρω τι πίνετε, ένα από τα κορίτσια μου μόνο πίνει, δεν ξέρω για τους άλλους τι κάνετε. Στην υγεία σας παιδάκια και ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντική για εμένα. Πάμε να δούμε λοιπόν για τα λιονταράκια. Οπότε, παιδιά, αν με τα δεδομένα των άλλων αν θέλετε, κάθε μήνα έχουμε και διαφορετικό ζώδιο που γίνεται δισεκατομμυριούχος, μια χαρά, δεν έχουμε θέμα. Όλοι είμαστε δισεκατομμυριούχοι. Έτσι δεν είναι? Λίγο μυαλό, παιδιά, τίποτα άλλο. Πάμε να δούμε για τα λιονταράκια τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω είναι ότι δεν είσαστε και για τα πανηγυριά, μια χαρά είσαστε. Θα δείτε ότι είναι μια γενικά καλή ημέρα, ούτως ή άλλως δεν έχει φύγει ακόμα το δικό σας το ζώδιο, εννοώ από τη συγκεκριμένη όψη. Οπότε στην ουσία και καλά είστε και καλά περνάτε, αν θελήσετε εσείς να περάσετε καλά, και παρεούλες μια χαρά και μπανάκια μια χαρά, ακόμα και για τα άτομα τα οποία βρίσκεστε ακόμα στο κλεινό νάστι, εν πάση περιπτώσει, ή σε όποια περιοχή και αν είσαστε αυτή τη στιγμή, θα δείτε ότι βρίσκετε άπειρες λύσεις και πώς να περάσετε καλά και πώς να βγείτε έξω και πώς να δείτε και τα πράγματα, τους ανθρώπους, αν θέλετε, τα άτομα τα οποία θέλησατε εσείς, και περνάτε και πάρα πολύ καλά στα ερωτικά. Δεν λέω αισθηματικά, λέω ερωτικά. Οπότε το έμπαινε Γιούτσο πάει και έρχεται, παιδάκια, και εγώ μαζί, με την Νίκη. Για να δείτε ότι δεν είναι όλα χάλια. Λοιπόν, οπότε και το ματάκι θα παίζει και άλλα πράγματα μπορούν να παίζουν. Λοιπόν, επειδή είναι 2 παρακάτι, παρά 1 βασικά, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε και να λέμε και άλλα πράγματα και αυτά που δεν μπορούμε να πούμε ούτως ή άλλως την ημέρα, γιατί αργά μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε μετά τις 12. Σωστά. Χρειάζεται να απαντήσετε, απαντάω εγώ τώρα. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε για τα λιονταράκια μου για τις 23 τι ακριβώς γίνεται εδώ και αυτό που θα σας πω είναι ότι στην πραγματικότητα, ενώ θα έπρεπε να έχουν αλλάξει όπλες και να είναι λίγο κάτω για εσάς, εδώ θα δείτε ότι εσείς συνεχίζετε το παβά σας κανονικότατα, δεν έχετε απολύτως κανένα πρόβλημα και έχετε εκεί πάρει πιο πολύ τα πάνω σας από ότι είσαστε στην πραγματικότητα. Δηλαδή, μπορεί μέσα σας να έχετε κάτι το οποίο να σας έχει στεναχωρήσει, κάτι που μπορεί να έχει συμβεί, το οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, παιδιά, αλλά στην ουσία, απ' έξω δηλαδή, δείχνετε ένα άλλο πρόσωπο, ένα ευχάριστο πρόσωπο, ένα πρόσωπο το οποίο θέλει να περάσει καλά, θέλει να κάνει πολλά πράγματα. Αυτό όμως είναι αντικρουόμενο, έχει μια περίεργη τάση. Δεν είναι κακό όμως για το λέον, γιατί κρατάει το επίπεδο της διάθεσής του ακόμα ανεβασμένο ό,τι και να έχει συμβεί. Δεν εννοώ κάτι το τραγικό προς Θεού, αλλά σίγουρα υπάρχουν και πράγματα τα οποία τον ενοχλούν. Τον ή την, έτσι. Πάμε να δούμε το κομμάτι που αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό. Αυτό που θέλω να σας πω εδώ είναι ότι κάποια πραγματάκια είναι λίγο περίεργα με τους λέοντες, με τα επαγγελματικά και με τα οικονομικά. Άλλοι βρίσκονται σε μία μόνιμη εργασιακή πορεία που δεν έχουν επηρεαστεί και έχουν πάρει τις αδειές τους και κάνουν πραγματάκια πολλά και διάφορα. Και υπάρχουν και εκείνοι που αμφιταλαντεύονται στην ουσία σε εργασιακές πορείες, δηλαδή δεν κάθονται πάρα πολύ σε κάποιες δουλειές. Είναι εκείνοι οι οποίοι θα έχουν κάποιο προβληματάκι από το Σεπτέμβρη και μετά. Αν δεν έχουν δηλαδή μόνιμη σταθερή εργασία, δεν λέω ότι δεν θα βρείτε, αλλά σίγουρα θα είναι λίγο πιο περίεργα τα πράγματα από ότι είναι οι σταθεροί λέοντες, έτσι. Όσον αφορά το αισθηματικό τώρα, τι γίνεται εδώ. Να ξεκινήσουμε να λέμε για το οικονομικό και θα σας πω για το αισθηματικό. Τι αφορά δηλαδή για τις 23 και μετά. Θα δείτε ότι κάποιοι από εσάς κουράζεστε πάρα πολύ εύκολα. Κουράζεστε πάρα πολύ εύκολα όταν γίνονται ξανά και ξανά τα ίδια πράγματα και ειδικά στα επαγγελματικά για να πάρετε το οικονομικό. Δεν είναι περίεργο όμως αυτό, παιδιά. Δεν γεννηθήκαμε όλοι οι διευθυντές και με 1 εκατομμύριο στην τράπεζα. Είναι όλα, δουλεύουμε ο καθένας με το δικό του ρυθμό, το δικό του σκοπό και να μπορούμε να βγάλουμε προς τα ζήν. Οπότε μην μου παραπονιέστε συνέχεια, γιατί πιστέψτε με, κάθε δουλειά έχει και τα ζόρια της και τα άγχη της και όλες οι δουλειές έχουν έτσι. Οπότε μην μου κάνετε παραπονάκια, γιατί είναι όλος ο κόσμος έτσι. Ο καθένας από εμάς προσπαθούμε να περάσουμε όλοι καλά με το δικό μας τρόπο. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα αισθηματικά για εσάς, για τις 23. Εδώ τι γίνεται. Επειδή η όψη αυτή, ναι, μπορεί να μην σας πιάνει τόσο πολύ στη διαδικασία την καθημερινή που έχετε ή στη διάθεσή σας, αλλά σίγουρα ένα προβληματάκι στο κομμάτι των αισθηματικών θα το έχουμε. Δεν μιλάω για τα ερωτικά, γιατί ένα ερωτικό κρεβάτι, όλοι μπορούμε να το κάνουμε, ανά πάσα ώρα και στιγμή, για δευτερόλεπτα, για λεπτά ή και εγώ ξέρω τι θέλετε να κάνει ο καθένας και πολύ καλά θα κάνετε. Αλλά το κομμάτι των αισθηματικών μπορεί να είναι λίγο περίεργο. Δηλαδή, το έτερο νήμιση να μην είναι τόσο πολύ συμβατό στην ουσία με εσάς για την Πέμπτη. Εντάξει, οπότε λίγο slow motion στο κομμάτι το αισθηματικό για να μπορούμε να είμαστε εντάξει ακόμα και με το έτερο νήμιση. Okay. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Παιδιά, ό,τι δεν καταλαβαίνετε ή θέλετε να ρωτήσετε, είμαι εδώ για εσάς, έτσι. Οι εκπομπές γίνονται μόνο για εσάς. Πάμε να μπούμε στα παρθενάκια μου. Τι γράφετε βρε εσείς. Εννοείται ότι δεν βαριέμαι. Σπάνια βαριέμαι. Και άμα βαρεθώ ή κάτι δεν μου αρέσει, απλά φεύγω. Okay. Αυτό είναι μια διαδικασία που έπρεπε να τη μάθουμε με το δύσκολο τρόπο. Αλλά οκ. Όλα για μας είναι. Τι λέτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα παρθενάκια μας για σήμερα, να δούμε τι γίνεται. Θα σας πω κάτι. Οι παρθένοι μπορεί να έχουν πολλά θεματάκια. Θεματάκια, παιδιά, μπορεί να έχουμε όλοι, αλλά κάποιοι άνθρωποι έχουν πολλά περισσότερα. Και ειδικά όταν προβληματίζονται που είναι μόνοι τους. Αυτό ισχύει για σήμερα για τους παρθένους. Θα είναι σε μία διαδικασία. Τι λες, αγάπη? Ναι, φτάσαμε σχεδόν. Μη μου αγχώνεσαι καθόλου, αγάπη μου. Αλλά το καλύτερο από όλα είναι με τα ζωδιάκια που λέμε βάσει των αστρολογικών όψεων να ακούς το ζώδιό σου και τον οροσκόπο σου μαζί. Για να έχεις 1000% δηλαδή
να μπορείς να αποτρέψεις κάτι, να ξέρεις τι ακριβώς θα συμβεί. Okay. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει πάρει από τον οροσκόπο και να μην έχει καθόλου από το ζώδιο. Υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις, να ξέρετε. Είναι σημαντικό να ακούς και τα δύο μαζί. Λοιπόν, αυτή που είναι η πρώτη του χωριού εδώ είναι να έχεις το ίδιο ζώδιο και τον ίδιο οροσκόπο, ώστε να μην κάθεσαι να ψάχνεις και να τα ακούς μπαπ. Τι λες, αγάπη? Οκ. Μια χαρά. Κοντά είμαστε. Λοιπόν, συγγνώμη, μου έχεις βάλει μοίρες για να καταλάβω. Θα σου εξηγήσω κάτι για να το ξέρεις. Υπάρχουν αστρολόγοι που λειτουργούν εντελώς διαφορετικά. Αν είναι και αστρολόγοι, εν πάση περιπτώσει. Ξέχνα ότι ξέρεις μέχρι τώρα και απλά πες μου τον οροσκόπο. Ο οροσκόπος σου είναι τοξότης. Ξέχνα τις μοίρες και οτιδήποτε έχεις γράψει αυτή τη στιγμή. Θα σου εξηγήσω άλλη στιγμή. Είναι τοξότης. Οκ. Απλά, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους Παρθένους, λοιπόν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί με τη συγκεκριμένη όψη θα δείτε ότι έχετε όλη την καλή διάθεση και να βγείτε και να διασκεδάσετε και να κάνετε πάρα πολλά πράγματα και στην πραγματικότητα θα κάνετε όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά υπάρχουν και στιγμές που νιώθετε στην πραγματικότητα πάρα πολύ μόνοι ή μόνες. Αυτό συμβαίνει στον Παρθένο όταν οι όψεις είναι έτσι αυτή τη στιγμή, όπως είναι τώρα δηλαδή, που αρχίζει και νιώθει λίγο περίεργα. Δεν είμαι μαζί με κάποιον άνθρωπο, περνάω καλά, δεν θέλω να περάσω καλά. Αρχίζει και αμφιταλαντεύεται. Αυτό δεν είναι περίεργο όμως για τον Παρθένο ή την Παρθένο, αν θέλετε. Οπότε δεν μας φαίνεται κάτι περίεργο, σωστά? Πάμε να δούμε το κομμάτι που αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά. Στα οικονομικά, αρχίζεις και παίρνεις τα πάνω σου από την άποψη ότι ξέρεις τι πρέπει να χαλάσεις και το τι πρέπει να βάλεις στην άκρη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους Παρθένους εδώ, γιατί ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Και πολύ καλά κάνουν εδώ, γιατί από εδώ και στο εξής πρέπει να μαζεύουμε και όχι να σκορπάμε με τον τρόπο τον οποίο σκορπάνε κάποιοι από τους Παρθένους όταν είναι ευχαριστημένοι, όταν περνάνε καλά. Καλά κάνουν, αλλά πρέπει να σκεφτούν λίγο παραπάνω τη συγκεκριμένη μέρα. Μιλάμε για σήμερα, ok. Πάμε να δούμε τώρα το κομμάτι το οποίο αφορά τα επαγγελματικά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζεστε αυτή την περίοδο, δηλαδή τις 22 με 23, δεν έχετε απολύτως κανένα πρόβλημα. Υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι περνάνε καλά από την άποψη ότι σκορπάνε αρκετά χρηματικά ποσά, αλλά για να περάσουν καλά με τα άτομα που θέλουν να περάσουν καλά, και υπάρχουν και εκείνοι που έτσι λιγάκι αμφιταλαντεύονται. Όσον αφορά το επαγγελματικό όμως, για όλες ή για όλους τους Παρθένους, να ξέρετε ότι είναι ακριβώς το ίδιο, που σημαίνει ότι υπάρχει άνοδος. Αυτό είναι το καλό εδώ, που σημαίνει τι, είτε ανεβαίνουμε βαθμίδα, είτε ακούμε καλά νέα από την άποψη ότι πάει καλά το επαγγελματικό, ή έχουμε τέτοια νέα. Τίποτα περίεργο μέχρι στιγμής. Πάμε να δούμε στο κομμάτι το αισθηματικό. Εδώ είναι το τρίκ. Από τη στιγμή που ο Παρθένος ή οι Παρθένοι, αν θέλετε, αρχίζουν και σκέφτονται το κομμάτι το αισθηματικό, το χάνουμε. Εάν όμως ο Παρθένος αρχίζει και σκέφτεται πρώτα με το κομμάτι, αγάπες μου, πρώτα με το κομμάτι το ερωτικό και ύστερα με το συναισθηματικό, τότε αρχίζει και βρίσκει τα πατήματά του. Έτσι. Είναι μια πολύ περίεργη όψη αυτή για τους Παρθένους και πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί στο ποιους συντρόφους επιλέγουμε. Και μιλάμε για σήμερα, ok. Πάμε να δούμε λοιπόν για τα αυριανά αποτελέσματα, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Και ακούμε. Πώς να βάζαμε κάτι ξένο ή μας αρέσουν τα ελληνικά, τι λέτε? Ακούω εγώ, περιμένω να ακούσω προτάσεις. Ούτως ή άλλως, σε όλα τα κλαμπ, τα ελληνικά κλαμπ, δεν παίζουν μόνο ξένα, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Αν δεν μπει το ελληνικό να ανέβουμε τραπεζάκι και όλα τα υπόλοιπα, δεν είναι μπαρ. Το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν για τους Παρθένους για τις 23. Τι γίνεται εδώ? Θα τα βρούμε λιγάκι σκούρα, θα σας εξηγήσω όμως το γιατί. Γιατί υπάρχουν οι όψεις οι οποίες προβληματίζουν. Και όταν υπάρχουν συγκεκριμένες όψεις που αρχίζουν και γινόμαστε όλοι μαλλιοκούβαρα, δεν είναι περίεργο για όλους μας. Δεν ισχύει μόνο για τους Παρθένους εδώ, ισχύει για όλους μας, το ξαναλέω,
για να μην νομίζετε ότι είναι κάτι περίεργο. Δεν είναι περίεργο, γιατί ανακατεύονται πολλές όψεις, τις οποίες δεν μπορούμε να κάνουμε καλά κανένα σχεδόν από τα ζώδια. Είναι πάρα πολύ λίγες οι περιπτώσεις που μπορούν να το κάνουν αυτό και να συγκρατήσουν και τα νεύρα τους και να είναι και Πολύ λίγες, σας το λέω από τώρα. Αυτό όμως που μπορεί να μας, και χαμογελάω επίτηδες, να σας εξηγήσω γιατί, μπορούν να κάνουν ένα συγκεκριμένο τρίκ. Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Μπορεί κάποιος να είναι κομμάτια, μπορεί να είναι συναισθηματικά να μην είναι καλά, μπορεί να έχει του κόσμου τα προβλήματα ή τις υποχρεώσεις και να δείχνει στους άλλους ότι γελάει, ότι είναι καλά. Αυτό το τρίκ σε βοηθάει πρώτον να πάρεις τα πάνω σου και δεύτερον να μην δίνεις στην ουσία δικαίωμα στους άλλους, σε κανέναν εκτός από τους ανθρώπους που θέλεις εσύ, ότι είσαι χώμα και θα σε πατήσουν. Είναι πολύ μεγάλο το τρίκ αυτό για να το χρησιμοποιήσετε και θέλει και κότσια, χοντρά κότσια αν το κάνεις. Να το ξέρετε όμως, αλλά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τρίκ για να μην βλέπει κανένας στην ουσία τι έχουμε μέσα μας. Αν μπορέσουν οι Παρθένοι να το χρησιμοποιήσουν αυτό το συγκεκριμένο τρίκ για την Πέμπτη, θα είσαστε μια χαρά και πιστέψτε με, θα το δείτε και από μόνοι σας. Πάμε να δούμε το κομμάτι, τι λες αγάπη? Πάμε να δούμε λοιπόν το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό, τι πρέπει να κάνουμε εδώ. Δείτε την Πέμπτη, για τους ανθρώπους τους οποίους εργάζονται μέχρι και την Πέμπτη, ότι είναι λίγο περίεργα τα πράγματα στο κομμάτι των νεύρων. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η συγκεκριμένη όψη δημιουργεί μια περίεργη ένταση. Αυτή την ένταση δεν μπορεί να τη διαχειριστεί ο Παρθένος. Δηλαδή βλέπει την διάθεση των άλλων και αρχίζει και μαζεύεται ή επιτίθεται. Δεν είναι όμως περίεργο. Ως συνήθως μαζεύεται. Επιτίθεται μόνο όταν του επιτεθεί ο άλλος και αυτό είναι καλό για τον Παρθένο, έτσι. Οπότε εδώ θέλω λίγο πιο slow motion στα νευράκια, γιατί και εμείς έχουμε νεύρα και εσείς και όλος ο κόσμος. Αν πλακωθούμε όμως όλοι μαζί, δεν πρόκειται να βγάλουμε άκρη. Οπότε τι κάνουμε? Για να γλιτώσουμε όλη αυτή τη μουρμούρα και τη μύριλα και όλα τα υπόλοιπα, ανοίγουμε πορτούλα, φεύγουμε, γεια σας, ή γυρίζουμε πλάτη. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μπλεχτείτε σε αυτό το όλο το σύστημα όσον αφορά το κομμάτι το επαγγελματικό. Για το οικονομικό δεν έχετε απολύτως κανένα θέμα. Δεν μας πειράζει. Όσον αφορά το αισθηματικό όμως, τι γίνεται εδώ? Όλη αυτή η ένταση μεταφέρεται όπως μεταφέρεται και σε άλλα ζώδια. Οπότε εδώ τι κάνουμε? Μαζευόμαστε. Αν θέλουμε να κάνουμε κάτι το οποίο είναι στο κομμάτι το ερωτικό, ναι, να το κάνουμε, γιατί σας είπα ότι ένα κρεβάτι, ένα ερωτικό κρεβάτι ιδιαίτερα, μπορεί να το κάνει ο καθένας. Όσον αφορά όμως τα συναισθηματικά, είναι κάτι το οποίο μπλέκεται. Έτσι, είναι διαφορετικό να κάνουμε έρωτα με τον άνθρωπο το δικό μας και διαφορετικό να κάνουμε σεξ με τον οποιοδήποτε ή την οποιαδήποτε. Δεν είναι το ίδιο, ρε παιδιά. Οπότε εδώ τι κάνουμε? Εμπεδώνουμε το σημείο ότι μπορούμε να κάνουμε ερωτικά το οτιδήποτε, αλλά δεν επενδύουμε την Πέμπτη συναισθηματικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, για να αποφύγετε στην ουσία τα μπουρουμπουρου και τα παράπονα και οτιδήποτε άλλο μπορεί να συμβεί. Σας το λέω για να έχουμε το κεφαλάκι μας ήσυχο. Και το πάνω και το κάτω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δείξτε τι ωραία που περνάμε σας παρεούλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και τώρα σοβαρεύουμε λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε τα πράγματα. Λοιπόν, και πλακίτσα κάνουμε και καλά θέλουμε να περνάμε και τα πάντα όλα κάνουμε εδώ. Σας έχω πει ότι η εκπομπή έχει φτιαχτεί μόνο για εσάς. Δεν αποκομώ κάτι, δεν αλλάζει κάτι. Είμαι αυτή που είμαι. Σας αγαπάω πάρα πολύ όλους και με ενδιαφέρει να περνάτε όλοι καλά. Οπότε και εγώ προσπαθώ να βγάζω το καλύτερο αποτέλεσμα, όποιο και να είναι αυτό, και να είμαστε όλοι καλά. Εντάξει, αυτό θέλω. Να είμαστε καλά και να περνάμε καλά. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Και ειδικά όταν σας ακούω ότι είσαστε όλοι καλά, δεν ξέρετε πόσο πολύ χαίρομαι. Επίσης χαίρομαι που δεν κοιμάστε και μου κρατάτε παρέα, έτσι. Να τα λέμε και αυτά. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους ζυγούλιδες και να δω και τι μου γράφετε και εδώ. Αχα. Δεν θα πω τίποτα. Θα είμαι καλός άνθρωπος. Λοιπόν, ζυγούλιδες. Αν δεν έχετε πλακωθεί στις μπουνιές μέχρι αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχετε πλακωθεί. Εγώ απλά σας το λέω. Και σας κοιτάω με αυτό το βλέμμα το περίεργο, γιατί εγώ είμαι ζυγός με ζυγό. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχετε διαλυθεί με κάποιον.
Θα σας εξηγήσω όμως τι γίνεται εδώ. Παρόλο που ο ζυγός έχει όλη την καλή διάθεση και να περάσει καλά και να είναι ok και να με παρέες και με τα πάντα όλα, όταν οι άλλοι δεν έχουν την ίδια διάθεση με το ζυγό, παιδιά, φοινιάζει. Και είναι λογικό να επιτίθεται. Έχει μία τέτοια διάθεση ο ζυγός για σήμερα, οπότε θα είναι και αρκετά περίεργος. Θα δείτε ένα ζυγό, τον οποίο θα είναι λίγο κουκουρούκου ώρες-ώρες. Ή θα είναι στον εαυτό του, όχι αποτραβηγμένο εννοείται, αλλά θα δείτε ένα διαφορετικό ζυγούλι, ο οποίος θα προσπαθεί να περάσει με τον οποιοδήποτε τρόπο καλά. Ακόμα και να πατήσει, αν θέλετε, το πτώμά του. Όλα αυτά που σας λέω δεν είναι περίεργα για φέτος, για το ζυγό. Γιατί ο ζυγός είναι ένα ζώδιο το οποίο πραγματικά έχει ταλαιπωρηθεί πραγματικά πάρα πολύ. Οπότε ήρθε η ώρα να πάρει το αίμα του πίσω. Τι λέτε? Οπότε είναι μια τέτοια μέρα σήμερα. Θα δείτε ένα περίεργο ζυγό. Ένα ζυγό ο οποίος θα αλλάζει συνεχώς διαθέτηση. Τι λέτε, αγάπη? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Και καλησπέρα και στα παιδάκια που μπαίνετε. Δεν λέω καλημέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, άμα θα ξεμοιρώσει θα πούμε καλημέρα, σας το λέω από τώρα. Οπότε κάνουμε απλά παρεούλα, οκ. Λοιπόν, δεν είναι περίεργο για το ζυγό, είναι απλά θα πρέπει να κάνετε υπομονή. Γιατί αν δεν την κάνετε την υπομονή με το ζυγό έτσι όπως θα είναι σε αυτή την περίπτωση που είναι λες και τον έχουν βγάλει από τον Ντάου Μπεντέλης με 5 διαφορετικά πρόσωπα, δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Έχει όλη την καλή διάθεση, σας το λέω άλλη μια φορά, να περάσει καλά. Okay. Οπότε θα κάνει ότι περνάει και δεν περνάει από το χέρι του ή της να περάσει καλά. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αυτά που σας λέω. Πάμε να δούμε στο κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό. Όπως βλέπετε εμένα αυτή τη στιγμή που έχω πραγματικά καλή διάθεση, γιατί μου τη φτιάξατε ούτως ή άλλως. Και προσπαθώ να κάνω τη δουλειά μου έτσι ακριβώς όπως θέλω εγώ και ξέρω, έτσι. Έτσι θα είναι και όλοι οι υπόλοιποι ζύγοι. Θα κάνουν ακριβώς τη δουλειά τους όπως τους αρέσει σε εκείνους. Δηλαδή και κουβέντα να ακούσουν το οτιδήποτε, δεν δίνουν απολύτως καμία σημασία και συνεχίζουν ακάθεκτοι το οτιδήποτε έχουν να κάνουν στην επαγγελματική τους καριέρα. Πορεία, όπως θέλετε να πείτε. Οπότε εδώ βλέπετε ότι ανοίγεται κι άλλα δεδομένα για το ζυγό, που σημαίνει ότι και καλά θα κάνει τη δουλειά του και θα επεκταθεί. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα δείτε ορισμένες κινήσεις να ανοίγονται μπροστά στους ζυγούς από εδώ και στο εξής και δεν είναι κάτι περίεργο. Σας είχα πει στην αρχή της χρονιάς ότι θα είναι μια πολύ περίεργη αλλά καλή χρονιά για ουσιαστική άνοδο και στα επαγγελματικά και στα οικονομικά του ζυγού. Είναι μια τέτοια περίοδος για μένα, έτσι, και σας το λέω με όλη την αγάπη που σας έχω και την εκτίμηση για όλους εσάς, είναι μια πολύ σημαντική χρονιά για το ζυγό, έτσι. Κρατήστε αυτό που σας είπα, γιατί είναι πολύ λίγες οι χρονιές τις οποίες ο ζυγός μπορεί να ανακάμψει. Και αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Πάμε να δούμε στο κομμάτι των αισθηματικών. Αν θέλετε, αν χρονιάς και θα δείτε τι σας λέω εκεί. Και θα δείτε αν έχω δίκιο ή όχι. Θέλω τα σχόλιά σας εδώ, θέλω τα σας, θέλω τα πάντα όλα. Okay. Λοιπόν, γιατί έτσι μηδιάζω. Γιατί αν ο Παρθένος είναι λίγο περίεργος, θα δείτε πόσο περίεργος είναι σήμερα ο ζυγός. Γιατί κάνει μια αναδρομή στο τι αξίζει για τον ίδιο ή την ίδια και πώς έχει κινηθεί όλη τη ζωή μέχρι στιγμής. Δεν είναι περίεργο αυτό για τον ζυγό, ο ζυγός το κάνει αυτό. Και αρχίζει και πετάει, ως συνήθως, τώρα, αλλά φέτος, άτομα από τη ζωή του. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για τον ζυγό να ξεσκαρτάρει στην ουσία, άτομα που τον ενοχλούν. Άτομα τα οποία μπορεί να είναι τοξικά, άτομα τα οποία μπορεί να του διαλύουν το νευρικό σύστημα, τέτοια άτομα τα κάνει off. Και αυτό γίνεται και στο κομμάτι το συναισθηματικό. Έχει ένα τρόπο ο ζυγός, και σας το είχα πει και την προηγούμενη φορά, ότι αρχίζει και αποκόπτεται στην ουσία συναισθηματικά από άτομα. Μπορεί να πεθαίνει, να λιώνει για αυτά, αλλά κάνει ένα off και ξεκόβει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί πολλοί από τους ζυγούς σήμερα θα το κάνουν αυτό. Και έχει να κάνει με τις συγκεκριμένες όψεις. Οπότε, αν θέλετε λίγο να κρατηθείτε μακριά, θα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία εδώ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και με τους ζυγούς, αλλά για τις 23.
Και αυτό που ήθελα να σας πω πάνω στο κομμάτι το ερωτικό για τους ζυγούς, είναι ο ζυγός ότι μπορεί να παίζει και να παίζει με πάρα πολλά άτομα. Έτσι, αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που έχει το ατού να παίζει στο κομμάτι το ερωτικό. Στο συναισθηματικό, αν τον πειράξεις ή αν κάνεις το οτιδήποτε το οποίο είναι off για τον ίδιο ή την ίδια, θα δείτε ότι αλλάζουν πολλά δεδομένα και βλέπετε ένα διαφορετικό πρόσωπο, αν θέλετε, και όχι προσωπείο, γιατί δεν το χρησιμοποιεί ποτέ αυτό ο ζυγός. Κάτι εντελώς διαφορετικό, το οποίο δεν είχατε δει σε καμία απολύτως περίπτωση. Λοιπόν, όσον αφορά από την άλλη μεριά, από την άλλη μεριά θα πας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν όσον αφορά τα αποτελέσματα για τις 23 του μήνα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι από το κομμάτι που έχει να κάνει το πιο ενδιαφέρον κομμάτι εδώ, είναι το κομμάτι των αισθηματικών εδώ, γιατί αλλάζει όλη η διάθεσή του και προσπαθεί διακαώς να πάει το οτιδήποτε του ανήκει. Αυτό ανήκει και στο συναισθηματικό κόσμο και στο έτσι, ερωτικό και παντού, τα οποία τα έχει στερηθεί. Δεν είναι περίεργο για το ζυγό, γιατί πολλές φορές κάνει έτσι όταν θέλει να δει τον άλλον ή την άλλη να περνάει καλά. Όχι, τώρα αρχίζει και γίνεται το εντελώς αντίθετο και διεκδικεί. Και δεν είναι περίεργο αυτό που κάνει, έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά για τα επαγγελματικά και οικονομικά, τι γίνεται εδώ. Αρχίζει και παίρνει τα πάνω του, λοιπόν, όπως σας είπα και τις προάλλες, πριν από λίγο. Και βλέπετε κάτι άλλο. Βλέπετε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι επαγγελματίας, έναν άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί στην τα κακό κείμενα, όπως του είχαν έρθει και αρκετά πράγματα στραβά στο κομμάτι των οικονομικών, αν θέλετε, και των επαγγελματικών. Και βλέπετε ότι αυτή η εβδομάδα είναι μια τεράστια προσπάθεια από την μεριά, αν θέλετε, του ζυγού, να πραγματοποιήσει κινήσεις, τις οποίες δεν μπορούσε στην ουσία να προβεί. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να επενδύσετε πάνω σε αυτό και να κάνετε και αρκετά πράγματα που αφορούν το επαγγελματικό, για να έχουμε αυτή την άνοδο με πάρα πολλές αξιομοιώσεις στην ουσία για το κομμάτι το οικονομικό. Πάμε να δούμε το αισθηματικό. Εδώ πρέπει να πάρω και μια γουλιά, παιδιά, να πάρω μια ανάσα. Λοιπόν, στο κομμάτι το αισθηματικό, σας είπα ότι είναι αρκετά περίεργο, αλλά επειδή η όψη αλλάζει και διεκδικούμε πράγματα, μη σας φανεί περίεργο αυτό που θα δείτε στο ζυγό. Εντάξει, και το ξέρουν οι ζυγοί, αλλάζουν, φαίνονται λίγο πιο αδίστακτοι, πιο to the point, και να ζητάνε στην ουσία από τα οποία είναι μαζί, έτσι, διεκδικούν και όχι ζητάνε πλέον, αυτό που θέλουν οι ίδιες. Οπότε μη σας φανεί περίεργο για αυτό που θα ακούσετε ή θα δείτε από τους ζυγούς, έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν να μπούμε παρακάτω. Για να δούμε τους σκορπιούλιδες. Και είσαστε αρκετοί εδώ και έχετε μπει, παιδιά, και στο Facebook πάρα πολύ. Βέβαια δεν καταλαβαίνω γιατί γράφετε από εδώ και όχι από... Οκ. Τι λες, Άπη? Αγάπη μου γλυκιά, τι κάνεις? Καλησπέρα, ματιά μου. Φιλάκια, Σόνια μου. Είναι μεσονύκτια η εκπομπή αυτή. Θα έχουμε τέτοιες εκπομπές. Απλά επειδή μου γκρινιάζατε σήμερα, θα κάνουμε παρεούλα απόψε. Τι λες, Σόνια μου? Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα έτσι αγαπημένα παιδάκια εδώ, τα σκορπουδάκια. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι επηρεάζεστε και εσείς οι σκορπιοί και πολλά άλλα. Έχετε ένα λίγο περίεργο χαρακτήρα, μια περίεργη συμπεριφορά. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπάρχουν πολλά νεύρα, πολλές εντάσεις, πράγματα τα οποία προσπαθείτε να περάσετε καλά και όλο κάτι συμβαίνει, όλο κάτι ακούτε, όλο κάτι γίνεται και δημιουργούνται όλη αυτή η περίεργη έτσι, διάθεση στην ουσία. Τι γίνεται εδώ?
Για να αποφύγουμε όλο αυτό το καλησπέρα στα παιδάκια που μπαίνουν τώρα. Φιλάκια πολλά, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας. Η παρέα σας είναι ανεκτήμητη αυτή τη στιγμή για μένα, να το ξέρετε. Δεν ξέρω λοιπόν όλοι οι υπόλοιποι από πού μου κάνετε παρεούλα. Πείτε μου από πού μου κάνετε παρεούλα και τι πίνετε. Στην υγεία σας λοιπόν. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να βάλω ένα κάτι της, γιατί θα είναι πολύ δύσκολη η βραδιά σήμερα, οπότε θα πρέπει να ξεκινήσουμε να την κάνουμε, στην υγεία σας, λίγο πιο ενδιαφέρουσα και λίγο πιο πικάντικη, αν θέλετε. Λοιπόν, και θα βάλουμε και λίγο κοκακόλα. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν ότι είσαστε κι εσείς λιγάκι περίεργοι, έτσι εντασούλες, ψιλονευράκια, ψιλο ό,τι να είναι. Εσείς στην ουσία, επί ουσίας. Φταίτε από ένα σημείο και μετά, αλλά σίγουρα δεν φταίτε για όλο αυτό το περίεργο έτσι, και θα σας το λέω ούτως ή άλλως για σήμερα. Θα δείτε ότι εσείς μπορεί να προσπαθείτε τέτοιες καταστάσεις, αλλά καταστάσεις στις οποίες έχετε χαλάσει οι ίδιες. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στο κομμάτι των συναισθηματικών, τι λες αγάπη μου, δεν πειράζει αγάπη μου, μη σε απασχολεί, αφού μπήκες μια χαρά, δεν μας πειράζει. Απλά ξέρεις, θα κάνεις, θα βγεις από την εγγραφή, θα ξαναπατήσεις εγγραφή και θα πατήσεις το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις. Μη σε χαλάει καθόλου, Σονιά μου, μη σε πειράζει. Λοιπόν, ή βλέπε τις ανακοινώσεις που κάνω από το Facebook, που θα ξέρεις ούτως ή άλλως, αν δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν ότι... Αγάπη μου, θα σου βάλω και εγώ καρδούλες, δεν γίνεται παιδιά, πρέπει να βάζω συνέχεια καρδούλες, είσαστε εξαιρετικοί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, γιατί το λέω αυτό? Γιατί κάποιοι σκορπιοί είναι έμφυτο για εσάς να δημιουργείτε μία εντασούλα λόγω νεύρων δικό σας. Οπότε και στην παρέα μπορεί να το κάνετε αυτό και σε άτομα τα οποία έτσι είναι φιλικού περιβάλλοντος και στην οικογένεια. Είναι η απόψη σας ντουγρού, straight και δεν αλλάζετε μεριά, είτε ακούσατε κάτι άλλο, είτε είναι το δικό μου και μόνο το δικό μου. Οπότε αυτό, αν το πάρουμε σήμερα και δείτε ότι κάποιοι άνθρωποι σας κρατάνε μούτρα ή γίνει το οτιδήποτε, θα προσπαθήσετε να το σώσετε εσείς, αλλά βλέπετε ότι κάπου το χάνετε εκεί. Είτε δημιουργούνται περισσότερα νεύρα γιατί εσείς προσπαθείτε και οι άλλοι πλέον δεν προσπαθούν, ή το αντίθετο να τσακώνεστε και όλα τα υπόλοιπα. Ισχύει για τους περισσότερους σκορπιούς να δείτε, ή είτε είσαστε μόνοι σας και υπάρχει μια περίεργη έτσι ένταση που δεν ξέρετε από πού προκαλείται ή μπορεί να μην αισθάνεστε καλά. Δεν είναι περίεργο όμως για τους σκορπιούς, αυτό να το ξέρετε. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό. Όσον αφορά το επαγγελματικό, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι οι περισσότεροι από τους σκορπιούς ήδη είναι εκτός. Και οι σκορπιοί οι οποίοι έχουν παραμείνει στο κλεινό να είστε ή στην περιοχή που είσαστε ή οτιδήποτε άλλο και εργάζονται ακόμα, τα νευράκια τους δεν είναι καλά. Σας το λέω από τώρα. Οπότε, αν είναι να τους πλησιάσετε, λίγο πιο cool οι κινήσεις και λίγο χαχαχά και χαχαχού για να αλλάξουμε λίγο το σκηνικό. Okay. Όσον αφορά το κομμάτι των οικονομικών, αυτό γιατί γίνεται για τα επαγγελματικά? Γιατί από τη στιγμή που ο κόσμος λείπει και δεν έχουν αυτό όλη την επαφή ή την πίεση του κόσμου για να έρχονται στα ίσια τους, υπάρχει όλη αυτή η περίεργη ένταση. Οπότε μη σας φαίνεται ή σας ακούγεται περίεργο. Όσον αφορά το κομμάτι των οικονομικών, παρόλα αυτά υπάρχει όμως ακόμα κίνηση και θα ξεκινήσει να υπάρχει γιατί ο κόσμος σιγά σιγά γυρίζει πίσω. Οπότε δεν μας απασχολεί. Πάμε να δούμε τα οικονομικά. Εδώ οι σκοπιοί τα πάνε καλά. Υπάρχουν όμως κάποια έξοδα τα οποία είναι εξτρά, το πουθενά και έχουν να κάνουν με τα υπολείμματα, σας το λέω από τώρα, της Πανσελίνου. Γιατί? Γιατί η Πανσέλινος είναι... Παιδιά, τι έγινε? Δεν ξέρω, κάτι έχει συμβεί με την συζήτηση. Δεν είναι περίεργο. Αν δεν μπορείτε να γράψετε, μου στέλνετε στο Facebook να μου πείτε αν μπορείτε να γράψετε ή όχι. Δεν είναι κάτι περίεργο, απλά δεν έχει καλό σήμα εδώ, όπως καταλαβαίνετε. Δεν αγχωνόμαστε. Πιστεύω ότι σε κάποια στιγμή θα ξαναφτιάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο κομμάτι το οποίο αφορά τα αισθηματικά. Είναι αυτό που σας λέω. Οι σκοπιοί έχουν όλη την καλή διάθεση να μπουν μέσα σε μια σχέση ή να περάσουν καλά με τον άνθρωπο το δικό τους, αλλά τα καταφέρνουν
και τους διαλύουν το νευρικό σύστημα. Δεν είναι η διαδικασία που έχει, είναι έτσι ο Σκορπιός. Οπότε και να θέλεις να αλλάξει έναν άνθρωπο, δεν γίνεται σε καμία περίπτωση να αλλάξει, έτσι. Οπότε αποφασίζετε, είτε είστε τα αγαπημένα πρόσωπα του Σκορπιού, είτε αλλάζετε πορεία. Δεν έχει κάτι άλλο εδώ. Έτσι, και καλό θα ήταν για σήμερα ειδικά να μην τους δίνετε ουσιαστικά πολύ σημασία, ειδικά όταν έχουν ένταση. Αναλόγως όμως και τι ζώδιο είναι το έτερο νήμιση, τα άτομα τα οποία είναι συναισθηματικά δεμένα με τους άνθρωπους αυτούς. Έτσι. Παίζει και αυτό ρόλο. Λοιπόν, καλή καρδιά, παιδιά. Δεν τρέχει μία. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Κάτι έχει γίνει με την σύνδεση εδώ στα μηνύματα. Δεν έχω ιδέα τι, αλλά μην δίνετε σημασία. Θα τα δω μετά, ό,τι και να μου γράψετε. Πάμε λοιπόν να δούμε το κομμάτι των Σκορπιών για αύριο, για την Παρασκευή δηλαδή. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω είναι ότι συνεχίζει το κομμάτι της έντασης, αλλά δεν είναι αυτή τη φορά για όλους τους Σκορπιούς. Είναι αναλόγως με το δεκαήμερο, θα το δείτε, θα το καταλάβετε και εσείς και οι ίδιοι και οι ίδιες. Θα δείτε ότι μερικοί που δεν είχαμε σήμερα νευράκια θα έχουμε για την Παρασκευή και πάει είναι το αντίθετο, για να ξέρετε τι λέμε. Όσον αφορά το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό, εδώ θα δείτε ότι υπάρχουν κάποια εξτρά εξοδάκια, εξτρά από την άποψη ότι μπορεί να χρειαστεί να βγούμε λίγο παραπάνω, να επενδύσουμε κάπου παραπάνω. Οι Σκορπιοί έχουν έμφυτο και το κομμάτι του τζόου, οπότε δεν είναι περίεργο να επενδύσουν ακόμα και εκεί και πάμε λέγοντας για οτιδήποτε έξοδο είναι αρκετά περιττό όπως είναι ο τζόους. Δεν θα σας πω ότι είναι καλά τα πράγματα για τον τζόγο αυτές τις 2 τις ημέρες. Για μένα καλύτερα να το έχετε αποφύγει, γιατί είναι χάσιμο χρόνο από τη στιγμή που δεν κερδίζουμε κάτι. Οπότε θα πούμε και τα αποτελέσματα αργότερα, θα σας εξηγήσω πώς έχουν τα πράγματα. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό για την Παρασκευή για τους Σκορπιούς. Αυτό που θα λέω να σας πω είναι ότι αν βάλετε κάτω το κεφάλι σας και αρχίζετε και σκέφτεστε τι στην πραγματικότητα γίνεται και όχι αυτά που θελήσατε εσείς, θα δείτε ότι η Παρασκευή είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα να επενδύσετε στα άτομα τα δικά σας, στα άτομα τα οποία στην πραγματικότητα αγαπάτε. Ακόμα και αν είναι άτομα τα οποία είναι ερωτικά. Δηλαδή, αν έχετε μια ερωτική πορεία περίεργη, που το κάνουν οι Σκορπιοί αυτό όταν είναι μόνοι τους. Ορίστε. Ναι. Όχι, γιατί. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Δεν μπορώ να εξυπηρετήσω. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Να δούμε τι ακριβώς γίνεται εδώ. Ουσιαστικά, επενδύεται στο κομμάτι της libido. Είναι μεγάλη πορεία αυτή, οπότε είτε αν θέλετε να εμπεδώσετε κάποια πράγματα με το ετερονίμηση ή με τα άτομα τα οποία... Ορίστε. Ορίστε. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν ότι είναι μια τέτοια περίεργη διαδικασία, αλλά αν θέλετε να επενδύσετε στο κομμάτι της libido, κάντε το. Δεν βλέπω πολλές μεγάλες αλλαγές να γίνονται εδώ στο κομμάτι το συναισθηματικό. Οπότε κρατάμε την ίδια πορεία όσο είχαμε και την π.χ. την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν αλλάζει τίποτα εδώ. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Δώστε μου ένα λεπτάκι να απαντήσω και στον κόσμο εδώ. Λοιπόν, τίποτα περίεργο μέχρι στιγμής, απλά έχει κοπεί για άλλη μία φορά η σύνδεση. Καλώς ή κακώς έτσι έχουν τα πράγματα, οπότε θα περιμένουμε λιγάκι να φτιαχτεί, όσο και αν κρατήσει.
Οκ. Παιδάκια, που είχαμε μείνει? Είπαμε λοιπόν, δεν πειράζει, θα συνεχίσουμε έτσι, δεν τρέχει μία. Θα κοιτάξω από άλλο το χάρτη, μην αγχώνεστε καθόλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε σε οτιδήποτε αφορά για τους φίλους μου τους τοξότες. Δώσαμε ένα λεπτάκι να ανοίξουμε το χάρτη, αφού ούτως ή άλλως έχει κοπεί ούτως ή άλλως σύνδεση. Δεν ξέρω καν αν με βλέπετε, αλλά οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους τοξότες για σήμερα. Αυτό που θα σας πω τι είναι. Ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία όψη αυτή τη στιγμή, για σήμερα έτσι, για τις 22, για τους τοξότες, γιατί μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Πράγματα τα οποία αφορούν τους ίδιους ή τις ίδιες, αν θέλετε, έτσι όπως νομίζετε, και είναι και αρκετά τυχεροί στο κομμάτι της τύχης. Μιλάμε για τους τοξότες, παιδιά, για σήμερα. Οπότε, αν χρειαστεί να κάνετε οτιδήποτε, ακόμα και να τζογάρετε, και μιλάμε μόνο για τους τοξότες, μπορείτε να το κάνετε άνετα. Δεν μιλάω να παίξετε τα δισεκατομμύρια, εννοείται, αλλά σίγουρα μπορείτε να κάνετε και αρκετά πραγματάκια παραπάνω. Όσον αφορά τα οικονομικά και τα επαγγελματικά εδώ, να σας πω ότι στο ίδιο mood, το καλό mood που είχατε κάποιους μήνες πριν, κινείστε και αυτόν τον μήνα. Αυτό συμβαίνει γιατί οι περισσότεροι τοξότες αυτή τη στιγμή έχουν ήδη κάνει διακοπές και ξαναπάνε διακοπές ή βρίσκονται ακόμα διακοπές, οπότε το mood είναι πάρα πολύ υψηλό. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το λέω? Γιατί κάνουν στην ουσία πράγματα τα οποία είχαν σκεφτεί όλο το χειμώνα και τα περιμένανε πώς και πώς. Το τοξότης είναι ένα από τα ζώδια τα οποία λατρεύει το καλοκαίρι, οπότε χρησιμοποιεί το καλοκαίρι προς τη διασκέδασή του και οτιδήποτε έχει βάλει στο νου του, ακόμα και με τα άτομα της οικογένειας. Δεν είναι περίεργο εδώ. Πάμε να δούμε το κομμάτι των αισθηματικών. Για τους τοξότες για σήμερα, αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι μια πάρα πολύ καλή διάθεση, περίπτωση για τους τοξότες να μπορούν να κινηθούν και αισθηματικά αλλά και ερωτικά. Οπότε το κομμάτι της libido είναι αρκετά ανεβασμένο. Κάντε τις κινήσεις σας λοιπόν, παιδιά. Πάμε λοιπόν να δούμε σε οτιδήποτε αφορά για τους τοξότες για την Παρασκευή. Να σας πω κάτι. Πολλά ζώδια επηρεάζονται στο κομμάτι της έντασης των νεύρων κτλ. Ο τοξότης δεν επηρεάζεται εδώ. Είναι ένα τέτοιο ζώδιο. Οπότε θα δείτε ένα διαφορετικό τοξότη. Ένα τοξότη ο οποίος θέλει να διασκεδάσει, θέλει να βγει έξω, θέλει να κάνει πράγματα. Και πάρα πολλές δραστηριότητες που έχει ο ίδιος ή η ίδια. Μπορεί να είναι η θάλασσα, μπορεί να είναι κάποια θαλάσσια σπορ, μπορεί να είναι έξοδοι αν θέλετε με τους φίλους και τις φίλες, πολλά πράγματα στο κομμάτι της οικογένειας και σίγουρα δεν έχει το κομμάτι του φόβου πάνω του, ώστε να κινηθεί λίγο διαφορετικά. Αυτό είναι καλό για τον τοξότη, γιατί του δίνει το ένασμα στην ουσία που είχε σκοπό, είχε βάλει δηλαδή στο μυαλό του το χειμώνα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το τοξότη. Και κάνει και τις κινησούλες τις οποίες ουσιαστικά θέλει και αυτό έχει να κάνει και με το κομμάτι των ερωτικών και με των αισθηματικών. Οπότε ο τοξότης, παιδιά, είναι λίγο περισσότερο ευνοημένος.
Και για τα άτομα τα οποία είσαστε solo εδώ, για τους τοξότες μου που είναι solo, θέλω να σας πω ότι έρχονται και πάρα πολύ καλά πραγματάκια, οπότε προετοιμαστείτε ψυχολογικά και όλο και κάτι καλό θα συμβεί, γιατί το φλερτ πηγαίνει και έρχεται, να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε στα εγώ κεράκια. Πάμε να δούμε λοιπόν τα εγώ κεράκια για σήμερα, να ανοίξει και ο χάρτης μου. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω εδώ είναι ότι είσαστε λίγο κάπως και νευράκια υπάρχουν και στεναχώρια υπάρχει και ένταση υπάρχει και κάποια πράγματα τα οποία που ίσως δεν μπορείτε να διαχειριστείτε υπάρχουν, πολλά και διάφορα υπάρχουν εδώ, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι περίεργο. Το έχει συνηθίσει ο εγώ καιρός αυτό. Σας είχα πει ότι κάποια περίοδο φτιάχνει και κάποια περίοδο είναι λίγο off, λίγο περίεργος ή περίεργη, αλλά σίγουρα δεν είναι μια μέρα που μπορεί να το διαχειριστεί. Δηλαδή μπορεί να πάρει κάποιες ειδήσεις που μπορεί να το χτυπήσουν λίγο άσχημα, μπορεί να ακούσει πράγματα τα οποία τον δυσαρεστούν ή την δυσαρεστούν. Πολλά μπορεί εδώ για τους εγώ καιρούς, αλλά σίγουρα δεν είναι όλοι έτσι. Υπάρχουν και οι εγώ καιροί που πραγματικά θα περάσουν καλά. Δεν μιλάω το επαγγελματικό, δεν μιλάω το οικονομικό, σίγουρα όμως θα περάσουμε καλά στο ερωτικό. Οπότε υπάρχουν και αυτές οι εξαιρέσεις, έτσι, όταν υπάρχει όμως ένας καλός ή καλή σύντροφος δίπλα τους. Οπότε υπάρχει και αυτή η πιθανότητα. Είναι λίγο περίεργο, τι να κάνουμε, δεν είναι όλες οι όψεις καλές. Οκ, θα το φτιάξουμε και αυτό. Λοιπόν, λίγο λοιπόν υπομονή για τους εγώ καιρούς για σήμερα. Θα δείτε όμως ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν να φτιάχνουν τα πράγματα και θα το δείτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε για την Παρασκευή για τα εγώ καιράκια. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω είναι ότι την Παρασκευή αλλάζει εντελώς το σκηνικό, αλλάζουν πολλά για τον εγώ καιρό. Μπορεί να είναι λίγο down για σήμερα, από σήμερα το βράδυ μέχρι και να ξημερώσει η μέρα, αλλά θα δείτε ένα εντελώς διαφορετικό εγώ καιρό την Παρασκευή. Αυτό έχει να κάνει βέβαια και με το πούσου που λέμε. Έχει διαδρομές, έχει μετακινήσεις, έχει πράγματα τα οποία θα μπορεί να διαχειριστεί ο ίδιος και η ίδια και σίγουρα θα υπάρχουν και κάποια άτομα δίπλα του, τα οποία μπορεί να είναι οικογενειακά, κάποια άτομα τα οποία είναι δικά του άτομα, χώρια όλες αυτές τις περίεργες στεναχώριες ή ειδήσεις που έχει πάρει μέχρι στιγμής. Οπότε θα δείτε ότι η Παρασκευή είναι μια εντελώς διαφορετική ημέρα για τους εγώ καιρούς. Αυτό όμως ισχύει και για τον ερωτικό τομέα, γιατί βλέπει στην ουσία κάποια πράγματα που σήμερα μέχρι αύριο δεν μπορεί να δει. Οπότε η Παρασκευή πραγματικά είναι εντελώς διαφορετική. Σας το λέω άλλη μια φορά για να μην στεναχωριέστε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Έτσι, βλέπετε ότι λέμε και τα λίγο περίεργα, αλλά και τα καλά. Οπότε δεν υπάρχει λόγος στην ουσία για να στεναχωρηθείτε. Είμαι εδώ. Όσοι θέλετε να μου μιλήσετε, μου μιλάτε και θα βγάλουμε, αν δεν μπορείτε, άκρη μαζί. Οκ. Φιλάκια και σε μια πάρα πολύ γλυκιά εγώ και. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους αγαπημένους υδροχόους. Έχουμε υδροχοάκια εδώ. Λοιπόν, τι γίνεται για τους υδροχόους μου για σήμερα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι είναι πραγματικά μια έτσι καλή ημέρα για τους υδροχόους. Είναι μια μέρα που μπορείτε να κάνετε πολλά πραγματάκια που αφορούν εσάς, το κομμάτι το οικογενειακό, το κομμάτι της πάρτης σας αν θέλετε, ή ατόμων των οποίων εσείς έτσι είσαστε συναισθηματικά δεμένοι. Αυτό αφορά όμως και το κομμάτι το επαγγελματικό, γιατί πολλοί από τους υδροχόους μπορεί να εργάζονται αυτό το καιρό ή να γυρίζουν από κάποιες διακοπές ή να μην έχουν πάει ακόμα. Λίγο περίεργο για τους υδροχόους, αλλά σίγουρα ισχύει και για κάποια άτομα τα οποία ήδη έχουν πάει και έχουν γυρίσει από διακοπές. Είναι λοιπόν μια καλή ημέρα για τους υδροχόους, γιατί μπορούν να κάνουν κινησούλες τις οποίες είχαν βάλει στο μάτι αρκετό καιρό πριν και μπορούν να τις πραγματοποιήσουν. Αυτό ισχύει και για το επαγγελματικό, γιατί θα έχουν μια καλή διάθεση στο κομμάτι το επαγγελματικό και όπου χρειαστεί είναι επαγγελματίες,
με το κεφαλαίο αυτή τη φορά, οπότε μπορούν να κάνουν πολλά και διάφορα στον επαγγελματικό τομέα, ακόμα και να αλλάξουν εργασιακές πορείες. Αυτό μπορεί να το κάνουν μόνο οι υδροχόοι για αύριο, κανένας άλλος. Πάμε να δούμε το κομμάτι το οποίο αφορά το οικονομικό. Δώστε ένα λεπτάκι να ανοίξω το χάρτη πάλι. Οκ. Θα δείτε λοιπόν ότι και εδώ στα οικονομικά αρχίζουν και παίρνουν τα πάνω τους. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί οι περισσότεροι από τους υδροχόους κάνουν deal οικονομικά. Και τι θέλω να πω με αυτό? Δηλαδή σπάνια βλέπετε υδροχόους να ξεμένουν από λεφτά και όπως π.χ. έναν σκορπιό ή κάποιο άλλο ζώδιο το οποίο είναι σταθερό, π.χ. ένα σταύρος με τα χρήματα. Είναι λίγο δύσκολο να ξεμείνουν, αλλά σίγουρα κάνουν ένα πολύ καλό στο τι πρέπει να κάνουν με τα οικονομικά και τι όχι. Και αυτό είναι καλό και συμβαίνει έτσι από σήμερα. Πάμε να δούμε το κομμάτι που αφορά τα συναισθηματικά για τον υδροχόο, γιατί εκεί έχουμε λίγο περίεργα πραγματάκια. Τι γίνεται όμως εδώ? Επειδή έχει το ατού, κρατήστε το αυτό που σας λέω, να μπορεί να συνεννοείται με τον κόσμο, και είναι λίγο, δεν το κάνει με όλους και δεν το κάνει σε όλες τις περιόδους ο υδροχόος, αναλόγως το κομμάτι το εργασιακό το οποίο βρίσκεται. Δηλαδή, αν δει ο υδροχόος ότι είναι άτομα τα οποία μπορεί να συνεργαστεί ή να μιλήσει παραπάνω, θα δείτε ένα διαφορετικό υδροχόο, έναν ανοιχτό άνθρωπο που μιλάει, γελάει και όλα καλά. Αλλά όταν αρχίζει και ζορίζεται στο εργασιακό του περιβάλλον, εκεί βγαίνουν και διάφορα έτσι προβληματάκια, αν θέλετε, όπως είναι αυτό. Άνοσα, κρίση πανικού και πολλά και διάφορα. Συμβαίνει στον υδροχόο και συμβαίνει και σε πάρα πολλά ζώδια, όπως είναι ο ζυγός, όπως είναι ο εγώκερος, όπως είναι αυτά τα ζώδια, για να σας δώσω να καταλάβετε. Αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ διαχειρίσιμο από εδώ και στο εξής, και ειδικά όταν αλλάζει ηλικιακά ο υδροχόος, να μπορεί να το διαχειριστεί όπως νομίζει εκείνος ή εκείνη καλύτερα. Οπότε εδώ στην ουσία δεν έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Παιδιά, σας το λέω από τώρα. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό εδώ. Το αισθηματικό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι λίγο κάπως για τον υδροχόο και αυτό συμβαίνει όταν δεν υπάρχει ένας μόνιμος, σταθερός ή σταθερή σύντροφος δίπλα στον υδροχόο. Εκεί τη χάνουμε λιγάκι την μπαλίτσα, όπως είναι μια τέτοια μέρα, αλλά γίνεται πολύ νταλαβέρι στο σούξου μουξου μανταλάκια στο φλερτ. Αυτό μπορεί να το κάνει ο υδροχόος για σήμερα, από τη στιγμή που είναι σόλο. Όταν είναι με ένα συγκεκριμένο άνθρωπο μαζί, ένα έτερον ήμιση, εν πάση περιπτώσει, όποιος και να είναι ή όποια και να είναι, θα δείτε ότι αλλάζει η διάθεσή του, γίνεται πιο γούζου, πιο ερωτικός, πιο και εγώ σας εύχομαι ούτως ή άλλως. Καλό γόλι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα υδροχοάκια μου για τις 23, να δούμε τι ακριβώς γίνεται εδώ, βάσει του χάρτη. Οκ. Εδώ θα σας πω και γιατί χαμογελάω. Χαμογελάω γιατί οι όψεις είναι αρκετά καλές για εσάς. Λαμβάνετε υπόψη σας κάποια δεδομένα τα οποία μπορεί να μην τα έχουν φυσικά τα άλλα ζώδια. Και λέμε ότι αρχίζετε και αλλάζετε, είσαστε πιο έτσι ενθουσιώδεις, πιο ήρεμοι, πιο καλά, πιο χαλαροί, πιο έτσι στο mood της ημέρας αν θέλετε κτλ. Και βλέπετε ότι γενικά όταν αλλάζει η διάθεση του υδροχόου, παίρνει μπαλίτσα και πολύ άλλο κόσμο. Αυτό μπορεί να είναι το ετερονίμηση ή ακόμα και η οικογένειά του. Οπότε εδώ, ναι, είναι μια πάρα πολύ καλή ημέρα η Παρασκευή για τον υδροχόο που μπορεί να διαχειριστεί πολλά και διάφορα, όπως είναι το εργασιακό, όπως είναι το οικονομικό, αλλά ακόμα και το αισθηματικό. Γιατί εδώ βλέπετε ότι εφόσον αλλάζει η διάθεσή του την Παρασκευή, μπορεί να κάνει και άλλα πραγματάκια τα οποία περνάει καλά. Οπότε από μένα, καλά να περάσετε, παιδάκια. Ακόμα είτε είσαστε solo, είτε είσαστε με παρεούλες. Okay. Θέλω τα μηνυματάκια σας, θέλω να μου πείτε πώς περάσατε την Παρασκευή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Last λοιπόν, but not least, είναι τα φιλαράκια μου οι Ιχθύς. Γιατί κουνάω το κεφάλι μου. Κουνάω το κεφάλι μου, γιατί δυστυχώς τα ψαράκια μου έχουν πέσει λίγο στα βαθιά. Θα σας εξηγήσω τώρα γιατί το λέω. Δώστε μου ένα λεπτάκι να ανοίξω το χάρτη το δικό σας. Λοιπόν, οι Ιχθύς, όπως και άλλα ζώδια, για να σας το δώσω να το καταλάβετε, πέρασαν λίγο περίεργα, λίγο δύσκολα. Υπάρχουν πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα διαχειριστούν και θα πρέπει να τα διαχειριστούν λίγο διαφορετικά. Αυτό μπορεί να είναι το κομμάτι το συναισθηματικό. Δεν μιλάω για το ερωτικό, μιλάω για το συναισθηματικό. Μιλάω για την προσωπικότητά τους, μιλάω για το χαρακτήρα τους.
ότι υπάρχει νεύρα, υπάρχουν ένταση, υπάρχει τέτοιο σκηνικό με τους ιχθύς αυτόν τον καιρό. Έτσι μιλάμε για σήμερα μέχρι και αύριο. Έχουν μια διάθεση λίγο περίεργη από την άποψη ότι μπορεί να μάθουν ή να ακούσουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να τους δυσαρεστήσουν, ακόμα και να πληθούν σε καυγάδες τους οποίους δεν βγάζουν πουθενά αυτή τη στιγμή. Οπότε και να θέλετε να συνετίσετε κάποια πράγματα από σήμερα μέχρι και αύριο, δεν μπορούμε να το κάνουμε λόγω των όψεων. Οπότε, αν νιώθετε σε αυτό το mood, είσαστε σε αυτό το mood, σίγουρα το καλύτερο που έχετε να κάνετε εδώ είναι να χαλαρώσετε, να ηρεμήσετε και να μην μπείτε σε αυτή τη διαδικασία σου είπα, μου είπες κτλ. Ώστε να βρεθείτε εντελώς εκτός νερών. Σας το λέω άλλη μια φορά για να το καταλαβαίνετε, έτσι. Αυτό ισχύει και στο κομμάτι το επαγγελματικό, γιατί προσπαθούν με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούν να κάνουν off κάποια συγκεκριμένα ψαράκια. Αυτό το κάνουν για να προστατευτούν ψυχολογικά και να θωρακιστούν, αν θέλετε, ώστε να μπορούν να συνεχίσουν παρακάτω. Μπορεί να συμβεί όμως και στον συναισθηματικό τους κόσμο, που επίσης κάνουν ένα off και κάνουν delete σε διάφορα άτομα. Δεν είναι περίεργο αυτό όμως για τον ιχθύ. Ο ιχθύς είναι ένα ζώδιο το οποίο μπορεί να πηγαινοέρχεται, αν θέλετε, στην ουσία, σε άτομα τα οποία μπορεί να είναι τοξικά, σε άτομα τα οποία δεν μπορεί ο ίδιος ή η ίδια να το διαχειριστεί, αλλά μπορεί να είναι και οι ίδιοι τοξικοί. Οπότε, στην ουσία, δεν είναι περίεργο αυτό που ακούτε αυτή τη στιγμή, γιατί στην ουσία επηρεάζεστε από τη συγκεκριμένη όψη. Πάμε να δούμε αν αλλάζουν τα γεγονότα, αν θέλετε, και πώς έχουν τα γεγονότα οι αστρολογικές όψεις για τις 23. Καλά, μην τρελαίνεστε, δεν είναι κάτι περίεργο, πολλοί κόσμος είναι έτσι, αλλά με λίγη καλή διάθεση και έτσι καλά άτομα δίπλα σας που ο ιχθύς τα έχει και αυτά ανήκουν στο κομμάτι της οικογένειας, μπορείτε να φτιάξετε πολλά πραγματάκια, όπως και τη διάθεσή σας και πολλά άλλα παρακάτω. Παιδιά, οι συζητήσεις δεν έχουν ανοίξει, δεν ξέρω τι έχει συμβεί, ήταν εκτός σύνθεσης, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται, αλλά οκ, εγώ συνεχίζω και μιλάω, θα δω τα μηνύματάκια σας μετά ούτως ή άλλως, ό,τι και να γράψετε και μέσα στην εκπομπή και εκτός εκπομπής, μπορώ να τα δω και να σας απαντήσω απευθείας. Οπότε, τι να κάνουμε. Ξέρω ότι σας βλέπω ότι είστε μέσα. Οκ, μην μου στεναχωριέστε καθόλου. Πάμε λοιπόν να δούμε τα δεδομένα για τα ψαράκια μου, για τους ιχθύς, για την Παρασκευή. Θα δείτε εδώ ότι αρχίζετε και παίρνετε ένα διαφορετικό κολλάι από ό,τι είχατε μέχρι χθες. Είσαστε πολύ πιο δυνατοί, πολύ πιο ικανοί να δημιουργήσετε, πολύ πιο σταθεροί στα πόδια σας και ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους ιχθύς. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν και στο κομμάτι το συναισθηματικό, που μπορούν να αποκοπούν ή να ξαναμπούν σε μια σχέση ή να ξεκινήσουν μια καινούργια σχέση, και μιλάμε για την Παρασκευή. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν στο κομμάτι το επαγγελματικό, που έχουν άπειρες φοβερές ιδέες που μπορούν να επενδύσουν ή να κάνουν πολλά πράγματα από εκεί. Ή μπορούν να το χρησιμοποιήσουν στο κομμάτι το οικονομικό, που εκεί σκέφτονται για την πάρτη τους και πολύ καλά κάνουν εδώ, γιατί πρέπει κάπου να κρατηθούν όταν τους λείπει το κομμάτι το συναισθηματικό. Οπότε πατάνε πάνω στο κομμάτι επαγγελματικό, στον εαυτό τους και στο οικονομικό. Έτσι. Οπότε δεν είναι περίεργο, αν θα δείτε τους ιχθύς, να αρχίζουν να παίρνουν τα πάνω τους και να είναι πιο θωρακισμένοι στον εαυτό τους, πιο κλειστοί, έτσι, και να μην είναι πολύ πάρε δώσε με πάρα πολλά άτομα. Βοηθάει το κομμάτι της οικογένειας αρκετά εδώ. Υπάρχουν άτομα τα οποία μπορείτε να στηριχτείτε οι ιχθύς και τους ξέρετε και πάρα πολύ καλά ποιοι είναι. Οπότε δεν έχετε κάτι να φοβηθείτε από την Παρασκευή και μετά. Okay. Οπότε μη στεναχωριόμαστε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Το κομμάτι των συναισθηματικών, ναι, μεν είναι ένας μεγάλος τομέας για εσάς, αλλά σίγουρα εδώ μπορείτε να βασιστείτε, να αφήσετε το κομμάτι, να αποκοπείτε εντελώς από το κομμάτι το συναισθηματικό και να λειτουργήσετε μόνο με το κομμάτι της libido. Είναι εξίσου σημαντικό εδώ για τον ιχθύ, για να μπορεί να ζυγοσταθμίσει, αν θέλετε, να ισορροπήσει έτσι, κάποια συγκεκριμένα συναισθήματα. Όσο λοιπόν υπάρχει στο μυαλό του και γενικά στο κομμάτι το ερωτικό με έναν συγκεκριμένο άνθρωπο, μπορεί να το επενδύσει και να βάλει και το συναισθηματικό στη μέση. Οπότε δεν μας φοβίζει τίποτα απολύτως. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το τι ισχύει στις αστρολογικές όψεις εφόσον τελειώσαμε με τους ιχθύς, τα ψαράκια μας. Να δούμε πώς και ποιοι μπορούν να παίξουν. Λοιπόν, σας είπα ότι σίγουρα στο θέμα του τζόγου ένα ζώδιο από όλα αυτά ευνοείται και είναι ο τοξότης. Εκτός του τοξότη όμως, τις ίδιες πιθανότητες και ίσως λιγότερες εδώ για σήμερα, έτσι για τις 22, έχουν και ο ζυγός
Και ο Σκορπιός, αν δεν κάνει χαζά πράγματα, σας το ξαναλέω άλλη μια φορά, γιατί μπορεί να δώσει σχεδόν όλα του τα χρήματα για πράγματα τα οποία είναι off, οπότε πάρα πολύ λίγα χρήματα επενδύει ο Σκορπιός. Και όχι, είμαστε μέχρι εκεί. Δεν θα σας πω για τον εγώ καιρό, γιατί αρχίζουν και παίζουν πολλά εκεί. Οπότε αυτά τα ζώδια είναι τα οποία ευνοούνται. Okay. Και πολύ λίγο, σας το λέω από τώρα, γιατί το βλέπω εδώ στο χάρτη, είναι και λίγο καρκίνος, αλλά με πάρα πολύ προσοχή για σήμερα τις 22 Αυγούστου. Κάπου εδώ κλείνουμε. Εγώ θα συνεχίσω, θα είμαι μέχρι το πρωί εδώ, οπότε αν θέλετε κάτι να συζητήσουμε, να μιλήσουμε, μπορείτε να το κάνετε άνετα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας και είναι πάρα πολύ σημαντική για εμένα. Αν σας αρέσουν έτσι οι πιο νυχτερινές εκπομπούλες, μπορούμε να τις καθιερώσουμε, αναλόγως βέβαια και το τι δουλειά κάνει ο καθένας από εσάς. Αλλιώς θα δείτε την εκπομπούλα το πρωί ή θα τις κάνουμε πρωινές, αναλόγως ό,τι θέλετε εσείς. Κάπου εδώ κλείνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και για την παρεούλα που μου κρατήσατε. Φιλιά πολλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Και να βάλω και καρδούλες φυσικά.